Σιγά. Πάρω τα χεράκια Βασίλη, θέλεις το ένα, εδώ, εσύ Βασίλη αγόρι μου. Άσο δύο, έλα, αυτό που ξέρεις, έτσι. 1-8, πάμε, μην τώρα πηγαίνεις, δεν φεύγει, φύγει εσύ πάμε. Φύγει από εδώ. Παίξε το ένα Βασίλη, πάμε. Πάνω τα χέρια μας, μην κατεβαίνεις. Ευθείες. 1-2. Μην αλλάζεις γκάρτ. Πες το να βγάλει low. Low να βγάλει, master. Πήγε Βασίλη, άραξε γκάρτ. 1-2, πάμε 1-2, πρέπει στα χέρια Βασίλη. Τα χέρια παίξα. 1-8, στο low, έλα. Κάλτο, σιγά όμως, εντάξει. Ενοχλείς Βασίλη, ενοχλείς με το χέρι. Τον ενοχλούμε με το χέρι Βασίλη, πάμε. Μπράβο, εκεί ενοχλείς, πάμε το ένα. Πάμε, stop. Fight. Εκεί, είσαι ψηλός εσύ, εκεί. Μπράβο, έτσι. Και το χταράκι τώρα, εκεί. Το ένα. Μπράβο, 1-2, πάμε, 1-2. Το ένα Βασίλη, το ένα αγόρι μου. Εκεί, ωραία, 1-2, πάμε. Εκεί είσαι τα χέρια. Μπράβο, ευθείες. Ευθείες Βασίλη, πάμε τώρα. Τις ευθείες Βασίλη. Αυτό είναι εκεί. Σημαδεύουμε όμως, όμορφα. Πήγε από εκεί. Και πάμε. Μην γυρνάς. Τώρα το ένα, 2, πάμε. Έλα Βασίλη. 1-2, πάμε. Δεν είναι. Ενοχλείς Βασίλη, θα το βγάζεις στο πόδι, δεν το σηκώνεις μόνο. Δεν πειράζει, πάμε. 1-2. Μπράβο. Fight. Το ένα Βασίλη, μην τώρα αφήνεις να έρθει Βασίλη. Μπράβο, ενοχλείς. Τι σου είπα εγώ. Και το 2 στο καμπάκι μετά. Μπράβο, έτσι, πάνω τα χέρια. Front. Τώρα θα μ' αρέσει, θα τον ενοχλήσει είπα. Πάνω χέρια Βασίλη. Μπροστά. Πάμε το χέρι το ένα. Εκεί το ένα. Παίξε το ένα Βασίλη. Και το 2 σου είπα. Έτσι. Πάμε. Τώρα θέλω το ένα. Πάμε μπροστά. 1-8. Πάμε. Έτσι. Το ένα, μπράβο.